You are beautiful. I love you. You are beautiful. Την πρώτη νύχτα γνώρισα τον άντρα μου. Εγώ έχω κάνει και μαθήματα σεξ. Parlez-vous français? Oui. Oui. Moi, non, parler français. You don't feel like a stranger anymore, even though you will always be a foreign person here. Μια ντούμπλα να κρέμεται στη μέση με μια λυσιδάρα χοντρή. Πολύ στενό παντελόνι και ιδιαίτερα στα σημεία των γεννητικών οργάνων για να τονίζεται ο ανδρισμός και η βαρβατήλα τους, να το πούμε έτσι. Τόση ήταν η δίψα για ελληνικό προϊόν. Για να την αποκτήσεις, πρέπει να πεις και ένα ψέμα. Όπου και πιέναμε, μας κάνανε καμάκια, ας πούμε. Οι ίδιοι εμείς, δηλαδή εκείνη την εποχή, δεν θέλαμε να έχουμε ολοκληρωμένη σχέση με Ελληνίδα. Γιατί απλά και καθαρά δεν θέλαμε και μπελάδες.